Το μωρό της Πέπας που δεν μπορεί άλλο την Πέπα. Τι ωραίος καφές. Μαμά, θέλω κι εγώ καφέ. Όχι Πέπα, είσαι μετάχρονο, πρέπει να πίνεις αυτό που έχεις. Όχι, θέλω καφέ. Σε παρακαλώ, μακάρι να είχα. Πέπα, εγώ που πίνω μόνο πορτοκαλάδες και μπύρες. Κάποιος ήρθε. Πού είναι. Νάτι. Εγώ την τα ξαδέρφια. Γεια σου Πέπα. Γιατί κλαίει το μωρό, το πεντάχρονο. Γεια σου. Το μωρό κλαίει. Θες να το ταΐσεις Πέπα? Ναι. Τι είναι όλα αυτά τα πράγματα φίλε. Κοίτα εδώ ρε φίλε, πόσα πράγματα. Μπορείς να το σηκώσεις αυτά αδερφούλε? Μα είναι δύσκολο. Να σου πω, δεν μπορώ να προσέχω το μωρό. Δεν είμαι babysitting. Έλα μωρέ, μην τσακώνεστε. Φάει λίγο φαγητάκι, αυτό είναι ζουμί αγελάδας. Δεν θέλω. Φάει ρε πανταλό. Δεν τρώει, δεν θέλω. Δείτε πως γίνεται. Ένα αεροπλανάκι έρχεται στο στοματάκι και σου πιάνει την ανάσα. Ένα Μιτσουμπίσι. Έτσι Πέπα. Φάω ρε πεντάχρονο. Έρχεται το αεροπλάνο. Πεντάχρονο. Είσαι πεντάχρονο. Τι ωραίο φαγέ το ζουμί αγελάδας. Σταμάτα ρε Πέπα να λες για το ζουμί αγελάδας, είναι ρατσιστικό. Όχι δεν είναι ρατσιστικό. Μην το ξαναπείς πεντάχρονα όμως γιατί είναι κρίμα, είναι μικρούλα. Εντάξει, όταν μεγαλώσει θα παίζετε με τις κούκλες. Εγώ πάντως δεν μπορώ να πω. Άκου ρε μπαμπά, δεν ξέρεις τίποτα. Τζορτζ με το δεινόσαυρο. Όταν ήμουν όχι, και λίγα τρίματα, μικρούλι. Ο μικρούλης είναι μάγκας, πίνει κοκακόλα. Πλάτς, πλούτς. Μ' αρέσει αυτά, με τρυφερίζεις. Πάρε και ένα δεινόσαυρο κακό. Δεινόσαυρο, Πέπα, μην το τρομάζεις, είναι πεντάχρονο. Ας είναι πεντάχρονο, είναι και τρίχρονο. Κοπελάκι είναι, κοριτσάκι, αγοράκι είναι. Νομίζω είναι κοπελιά, όχι αγοριά. Εγώ νομίζω είμαι αγόρι. Μήπως είσαι αγοροκόριτσο? Μάλλον είναι αγοροκόριτσο, γιατί του αρέσει και οι πάπιες και οι φούστες. Λοιπόν, πάμε στο καροτσάκι. Τι ωραία στο καροτσάκι. Πέπα, θες να τον πας βόλτα? Όχι πάλι αυτό το τρίχρονο. Πλάκα κάνω. Γεια σας. Αχ, μακάρι να ήμουν κι εγώ ένα πεντάχρονο, αλλά είμαι δεκάχρονο. Πέπα, έχεις πλάκα. Πάμε μια βόλτα στη Χαβάη, με το μωρό στο Ντουμπάι. Μη κλαις μωρέ, μωρέ. Πάμε βόλτα, ωραία. Μη κλαις ωραία. Πάμε. Έξω, μπροστά, πίσω, κοντά. Πα! Βλέπεις μικρούλα, βλέπεις τρίχρονο, είσαι και αγοροκόριτσο γάμοτο. Γιατί κάνεις έτσι, γιατί είμαι χαρούμενο. Το κάνεις να κερί το μικρούλι που φοράει τα κίτρινη φούστα. Έγιναν χάλια τα παπούτσια, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει Πέπα, εγώ είμαι ξεπόλυτο. Αυτό ήταν, πάει.